εccλησιαστικού τυπικού. Σύνταγμα, προσοχή! Εκτός νοσηλεκτών. Καλυφθείτε. Ορκομοσία. Επόμου. Παρουσιάστε. Νεοσύλλεκτη πλήνων Χρήσκων. Υψώσα εζηθρέ. Ορκίζομαι. Να φυλάτω πίστην στην πατρίδα. Υπακοήνη στο Σύνταγμα. Τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους. Υποταγήνη στους ανωτέρους μου. Να εκτελώ προθήμως και άνευ αντιλογίας. Τας διαταγάστων. Να υπερασπίζω με πίστη και αφοσίωση μέχρι της τελευταίας δρανίδος του αίματός μου τα σημαίας. Να μην τα σε καταλείπω. Μηδέν αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν. Να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Νεοσύλλεκτη, ατέ, τος. Επομού. Παραποδά. Το τρίτο.